Αναστασία Αργυριάδου, θα ξεκινήσουμε από τις κοπέλες. Καλώς όρισες, Αναστασία. Καλά είσαι? Μια χαρά. Και με για την ώρα εκπομπής. Ναι. Αυτό το λίγο στενάχωρο, λίγο στριμόκολο μου φαίνεται. Λοιπόν, είσαι φοβερή. Έχουμε Αναστασία Αργυριάδου εδώ πέρα, έχουμε τα μίντια, έχουμε ραδιόφωνα, έχουμε δημόσιες σχέσεις κοντά μας. Και θέλω να πω ότι το τραγούδι του συγκεκριμένο ήδη έχει γίνει πολύ μεγάλη ραδιοφωνική επιτυχία. Στο ραδιοφωνικό σταθμό που εργάζομαι στο Πανόραμα Ενέργο 84 παίζεται πάρα πολύ. Και πιστεύω ότι τα λεφτά τα έχουμε μετά, εκεί ξέρεις, δεν τα έχουμε μαζί μας. Εμείς θα πάρουμε το μεγαλύτερο μερίδιο, όπως καταλαβαίνεις, παρά τη γνώση. Εσύ θα επικυρώσεις τη συμφωνία. Χρήστος κοντά μας, μάνατζερ των παιδιών βέβαια, δικηγόρος στο επάγγελμα, εξάλλου δεν χρειάζεται να σας πούμε. Άλλη εκπομπή διαφημίζουμε για ροζ γραβάτα, άλλος μας προέκυψε με ροζ γραβάτα σήμερα. Είδες τι, αν είσαι επίκαιρος από τη φύση σου, αδερφέ, δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις και πολύ. Έρχεται ο άνθρωπος. Πώς το λέει η Άρτεμις στο τρέιλερ που κάνουμε, μια ροζ γραβάτα φόρεσε, κάπως έτσι το λέει. Τραγουδάει και ωραία η Άρτεμις. Αλλά ο Διογέννης μας φόρεσε κλίμα. Γι' αυτό, για εσάς το κάνα, δεν το κάνα για τίποτα. Λοιπόν, εσάς έρχεστε δύσκολα. Θα σε συμβουλευτούμε στη συνέχεια σχετικά με το πώς μπορούμε να ανατρέψουμε νομικά την υπόθεση. Αν και δεν το βλέπω να ανατρέπεται η κατάσταση έτσι όπως ακριβώς έχει διαμορφωθεί. Μα να σας πω κάτι, τις προάλλες δεν είχαμε τον Κρήτονα Χριστιανόπουλο, ο οποίος μας εξηγούσε, του βάλουμε το εξής θέμα. Του λέμε για ποιο λόγο κάποια μέρα κοιμόμαστε ευτυχισμένοι ως παιδιά μικρά, απροβλημάτιστα, με έναν μαγικό ροζ κόσμο τριγύρω μας και ξυπνάμε ευτυχισμένοι ως μεγάλοι. Αυτό συμβαίνει ασυνείδητα. Αυτό είπα μόλις, ότι μάλλον εκεί καταστρέφεται το όνειρο. Όταν κάποια μέρα ξυπνάς με τις υποχρεώσεις, ενώ έχεις κοιμηθεί με το όνειρο, τι θα κάνεις, ας πούμε, το τραγούδι σου. Κοιμηθεί εντός εισαγωγικά, έτσι. Δηλαδή, ξαφνικά μια μέρα δεν είσαι. Ναι, δεν είσαι πια ανήλικος, έτσι. Ξυπνάς με χρέη, ξυπνάς με κάρτες, ξυπνάς με υποχρεώσεις. Ο Χρήστος δηλαδή κοιμήθηκε μια μέρα με το όνειρο της νομικής και την επόμενη μέρα ξύπνησε μέσα στο δικαστήριο και λέει: τι γίνεται. Ωπ, πήρα αριθμό, έκοψα νούμερο. Τι γίνεται, για πες μας λίγο για αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αυτή την περίεργη, το περίεργο ξημέρωμα που ξυπνάς δυστυχισμένος. Εγώ είμαι υπέρ αυτής της ωριμότητας. Πρέπει να ωριμάζει ο άνθρωπος. Πρέπει δηλαδή να ξυπνάει και να συνειδητοποιεί. Αντίθετο από αυτό που λέτε. Μέσα σε αυτές τις υποχρεώσεις, όταν τις λύνεις και όταν βρίσκεις λύσεις στα προβλήματα, βρίσκεις και την ευτυχία. Όταν δηλαδή, άμα ζήσεις και συνεχίσεις να είσαι με αυτή την άγνοια και την. Ας το πούμε, και γυρνάς έτσι ονειροπόλος κτλ. Τελικά δεν καταφέρνεις και κάτι. Δεν έχεις τον εξοπλισμό τότε για να αντιμετωπίσεις και τις δυσκολίες της ζωής. Και να προσφέρεις ύστερα, όταν θα μεγαλώσεις πια και θα αποκτήσεις τα δικά σου παιδιά, να προσφέρεις αυτή την ευτυχία και αυτή την άγνοια στα δικά σου τα παιδιά. Άρα πρέπει να συνειδητοποιήσεις και να γίνεις κάποια στιγμή έτσι όριμος για να μπορέσεις να είσαι. Μα το θέμα δεν είναι προσωπικό, το θέμα ισχύει για όλους. Για όλους. Αν όλοι ήμασταν έτσι, δεν θα υπήρχαν δυσκολίες ζωής. Λες πολύ σοφά πράγματα. Αν όλοι ήμασταν έτσι μέσα στο όνειρο, αν ζούσαμε το όνειρο. Τώρα αναγκαζόμαστε γιατί οι άλλοι μας την κάνουν. Παιδιά, να σας πω κάτι. Εμένα μου αρέσει πάντως το μοντέλο της Γοργόνας, της αδερφής του Μεγαλέξανδρου Ζή. Ο Μεγαλέξανδρου Ζή, άμα της λέγανε όχι, να οι φουρτούνες και να οι τάιφους κοθαλασιές. Αυτό το είχε πει και η Μαλβίνα η Κάραγλη. Τι είχε πει? Η συγχωρεμένη. Είχε πει κάποια στιγμή ότι θέλω να ζω σε έναν κόσμο δικό μου. Έχω οργανώσει ένα περιβάλλον τέτοιο, το οποίο μου λέει μόνο τα καλά νέα. Δεν θέλω να ξέρω τα υπόλοιπα. Αν είναι κάτι πολύ πολύ τραγικό, θα φροντίσουν και θα μου το πούνε αυτή και με αφορά. Αν θέλαμε να ζούσαμε σε ένα τέτοιο κόσμο, θα μας άρεσε τουλάχιστον. Θα ήταν το ιδανικό. Αλλά από την άλλη, αυτό που είπε εδώ ο Χρήστος, ότι όταν λύνονται κάποια προβλήματα, συνήθως γεννιούνται καινούργια. Άρα ποτέ δεν ξεπερνάς αυτό το φαύλο κύκλο. Κύκλος είναι. Φαύλος δεν θα έλεγα, κύκλος είναι. Ναι, όντως. Θα γεννηθούν και άλλα προβλήματα. Πάλι θα προχωρήσουμε μπροστά, πάλι θα τα λύσουμε. Πρέπει να έχουμε και τον απαραίτητο εξοπλισμό. Τη γνώση, το νου και την ωριμότητα για να μπορέσει να τα αντιμετωπίσει. Άμα είσαι όλο με το χαμόγελο και όλο. Το θέμα είναι πως άμα το μόνο που μαθαίνεις είναι τα καλά και τα κακά τα αφήνεις στην άκρη, δεν ασχολείσαι μαζί τους, πιστεύω ότι θα συσσωρευτούν, θα μαζευτούν και σε κάποια σημεία τα βρεις μπροστά σου. Οπότε πρέπει κάθε φορά που έχεις κάτι να το αντιμετωπίζεις εκείνη τη στιγμή. Ξαφνικά μπροστά μας άνοιξε ένα παράθυρο από το πουθενά, ενώ ήμασταν ποτηλιαρισμένοι και ήδη ήμασταν εκνευρισμένοι και πετάχτηκε ένα πλαστικό ποτηράκι, όχι πλαστικό μάλλον φελιζόλ. Εύκολο διασπόμενο. Είναι διασπόμενο το φελιζόλ. Χειρότερο λοιπόν. Είναι πάλι πλαστικό, ναι. Και δεν έπεσε καν μέσα στον κάδο, που ήταν μεγάλος ο κάδος. Το πέταξε την στον αστοχία δρόμο. του. Την αστοχία του, δηλαδή πέτατο, γίνε προκλητικός, αλλά βάλτο μέσα, ρίξτο δηλαδή. Δεν θα σου πει κανένα τίποτα. Αλλά όχι απ' έξω. Και φυσικά έφυγε. Δεν υπήρχε περίπτωση να ανοίξει την πόρτα. Άρα ή στείλε το παιδί σου νωρίς να μάθει μπάσκετ ή κάντο να. Αυτό είναι χαρακτηριστικό ταξιτζή. Είναι ο Έλληνας. Το έχει αυτό ο Έλληνας. Δηλαδή δεν είναι επειδή είναι ταξιτζής. Θέλει να ξεκινάμε από το σπίτι μας, θέλει να ξεκινάμε από την παιδεία, θέλει να ξεκινάμε από την ευαισθητοποίηση. Θα κληρονομήσουν τα παιδιά και τα παιδιά των παιδιών μας αύριο
τον πλανήτη, τη φύση γύρω και είμαστε όλοι, συμβιώνουμε όλοι αλληλένδετοι σε αυτή τη φύση. Άρα, αν θεωρήσουμε ότι. Εσύ πώς έμπλεξες, ρε Χρήσα, τώρα με R&B και τέτοια πράγματα? Έμπλεξα. Καλά το είπες, έμπλεξα. Σου αρχικά ή μόνο νομικά το είδες και επαγγελματικά? Πρώτα απ' όλα με τα παιδιά μας συνδέει μια φιλία ετών. Είμαστε φίλοι πάρα πολλά χρόνια, όχι πριν να γίνω δικηγόρος, πριν να ξεκινήσουν τα παιδιά την πορεία τους, την καλλιτεχνική τους πορεία. Φυσικά αυτό μας έφερε κοντά και στα επαγγελματικά. Ό,τι μπορώ βοηθώ στα παιδιά, ό,τι έχει σχέση δηλαδή με τα συμβόλαιά τους, με τις συμφωνίες τους και με τη νομική τους κάλυψη. Και όχι μόνο τους Master Tempo, υπάρχουν και άλλοι καλλιτέχνες οι οποίοι είναι πελάτες μου. Έχω μια κάπως εξειδίκευση, ας πούμε, πάνω στο θέμα. Όχι ότι είμαι ο μόνος, υπάρχουν πάρα πολλοί αξιότιμοι συνάδελφοι οι οποίοι είναι πάρα πολύ καλοί σε αυτό το τομέα. Απλά έτυχε κι εγώ να γνωρίσω διάφορους καλλιτέχνες και να γίνουν πελάτες μου. Ο κλάδος έχει τις ευαισθησίες του, η νομοθεσία είναι λίγο παροχημένη, υπάρχουν πάρα πολλά νέες μέθοδοι μετάδοσης της μουσικής, οι οποίες δεν έχουν καλυφθεί ακόμα από τον νόμο. Μιλάμε για το ίντερνετ, μιλάμε για τις ηλεκτρονικές μορφές της κωδικοποίησης της μουσικής και ο νομοθέτης απλά δεν έχει καταφέρει ακόμα να φτάσει σε αυτό το σημείο να καλύψει όλες αυτές. Υπάρχουν παραβιάσεις των δικαιωμάτων των καλλιτεχνών, υπάρχουν πάρα πολλά θέματα τα οποία ούτε καν έχουν φτάσει στα δικαστήρια. Πρόσφατα καταφέραμε να πετύχουμε κάποιες δικαστικές αποφάσεις που να προστατεύουν και ένα άλλο. Είμαι νομικό σύμβουλο στο Σωματείο Ελληνών Δισκοθετών, DJ, που θα ήταν καλό μια μέρα να τους καλέσετε και να σας πούνε για τον κλάδο των DJs. Έχουμε καταφέρει και εκεί να προασπίσουμε τα συμφέροντα αυτού του κλάδου, ο οποίος πραγματικά πολύ πρόσφατα, να φανταστείτε, ακόμα αναγνωρίστηκε και σαν ειδικός κωδικός στην εφορία. Δεν υπήρχε πιο πριν. Δεν υπήρχε. Τώρα, δηλαδή, έχει 2 χρόνια που είναι. Πώς είναι ο κωδικός στα ελληνικά? Όχι, ο κωδικός είναι μια σειρά αριθμών. Ναι, θέλω να πω. Πώς είναι η περιγραφή του επαγγέλματος? Ακόμα έτσι, δισκοθέτης. Το οποίο μπορεί να μην υπάρχει ούτε κανένας δίσκος. Να μην υπάρχει δίσκος, να είναι όλα από ηλεκτρονικό υπολογιστή να παίζονται. Είναι ο πρώτος ξάδερφος του δισκοκύλι, ο δισκοθέτης. Τα ξέρεις καλύτερα, θα κάνω μια παρένθεση μετά, πούμε για περίεργα επαγγέλματα. Λοιπόν, και βγάλαμε διάφορες αποφάσεις γιατί πρέπει να προστατευτούν και αυτοί οι άνθρωποι, πηγαίνουν να βγάλουν το ψωμί τους, τον νυχτοκάματό τους σε μαγαζιά, όπου τελικά τους εκμεταλλεύονται από τους μαγαζάτορες, και δεν έχουν καμία κάλυψη όταν παίζουν, να πω παραδείγματι, από τον ηλεκτρονικό τους υπολογιστή. Γιατί δεν υπάρχει το αντίστοιχο CD που έχει πάνω την σφραγίδα της εφορίας. Και σου λέει ότι για να έχεις ένα κομμάτι μέσα στον υπολογιστή σου πρέπει να έχεις στο σπίτι σου το αντίστοιχο CD. Έχω την αίσθηση τώρα ότι πλέον δεν θα μπορείς να κατεβάσεις από το ίντερνετ. Βασικά, άμα πάρω μια σφραγίδα της εφορίας, Χρήστο, μήπως το λύνω το θέμα. Κάπου εκεί θα καταλήξουμε. Εκεί με τις εφορίες. Βάλε μια σφραγίδα πάνω στην οθόνη του υπολογιστή και εσύ καλυμμένος για όλα τα. Για τον νυχτοκάματο που είπε, ήθελα να συμπληρώσω για τη φουκαριάρα τη μάνα τους ότι το κάνουν. Δεν πρόλαβα. Να ακούσουμε λίγο το τραγούδι των παιδιών, το δεύτερο που έχουμε. Να πάρουν μια ιδέα. Χριστινάκη, σ' αρέσει η εικόνα του άντρα μπρουτάλ? Θέλεις να προτάξει τα στήθη, θέλεις να αισθάνεσαι αυτή τη δυναμικότητα, για να αισθάνεσαι ότι ναι, αυτός ο δυναμικός άντρας θα με προστατεύσει κιόλας. Αυτός ο άντρας. Από ερμηνεία ψυχολογική που έχει. Αυτό ήθελα να πω. Ψυχολόγος. Άρα και θα δεχθείς το να βγαίνει 3 φορές και θα χαίρεσαι όταν θα βγαίνει 3 φορές. Γιατί όντως έδειξε αυτή τη δυναμικότητά του. Και όταν θα ζητήσει και εσύ να βγεις τις άλλες 3 φορές και θα σου πει όχι και θα χτυπήσει όπως όντως. Το χέρι στο τραπέζι. Θα πεις ναι, αφέντη μου, ναι, άντρα μου, εσένα θέλω. Και μετά θα φτάσω στα δικαστήρια και θα σηκωθείς εσύ. Εμείς κλέφτες θα γίνουμε. Κύριε Πρόεδρε, τι ζητήσαμε, έναν μπρουτάλ άντρα. Και μετά εσύ πάλι θα μου βγάλεις. Δεν το εννοούσαμε κιόλας. Οχ, και θέλω να μου καλυστείς αιτίες διαζυγίου. Τώρα, 2 τελευταίων χρόνων, ρε παιδί μου, να πούμε. Πλέον για τον καφέ, μου έκανες μάμα καφέ, τέλος. Υπάρχει παλαιότερα η γυναίκα όντως ήταν αυτή που κρατούσε το σπίτι. Το κρατούσε το σπίτι. Δηλαδή και να υπήρχε και απιστία από την πλευρά του άντρα, το ανεχόταν, το δεχόταν. Γιατί? Και για την κοινωνική κατακραυγή και για το ότι δεν ήταν οικονομικά ανεξάρτητη και για διάφορους άλλους λόγους. Το στίγμα όμως πια της χωρισμένης γυναίκας ή του χωρισμένου άντρα έχει πια εξαλειφθεί, δεν υπάρχει, δεν υφίσταται. Κανένας δεν είναι δακτυλοδεικτούμενος. Κανένας δεν είναι δακτυλοδεικτούμενος επειδή έχει βγάλει διαζύγιο ή και να είναι και σε μονογονεϊκή οικογένεια, ούτε καν τα παιδιά δηλαδή. Οπότε, όντως, υπάρχει αυτή η ανεξαρτησία, το αίσθημα της ανεξαρτησίας πιο εύκολα
και από τη μία και από την άλλη πλευρά, και κυρίως όμως από την πλευρά της γυναίκας. Και δεν πρόκειται να ανεχθεί μια γυναίκα πράγματα τα οποία θα ανεχόταν πριν από έστω 3, 5, 10 χρόνια. Άρα αυτό είναι το ότι δεν κάνουν υποχωρήσεις, δεν κάνουν συμβιβασμούς. Έλλειψη υποχώρησης. Και ξέρεις τώρα, βλέπεις. Δεν δέχονται μίγα στο σπαθί τους. Την πρώτη στιγμή που θα δουν ότι κάτι τους καταπιέζει. Γεια σας. Ναι, θα φύγουν, δεν θα διστάσουν. Κατάλαβες, Αναστασία, που είναι το πρόβλημα. Τώρα τι θυμήθηκατε? Το πρόβλημα είναι δηλαδή ότι πάντα φταίει ο άντρας, απλά παλιά μας ανεχόταν και τώρα δεν μας ανέχονται. Έτσι. Δεν υπεραπλουστεύουμε, αλλά. Είχα μια συζήτηση με έναν συνάδελφο, ο οποίος μου λέγε, έκανα πρόταση στην αγαπημένη μου, λέω, αχ, θα παντρευτείτε, πολύ ωραία. Μου λέει, όχι, λέει, θα υπογράψουμε σύμφωνο ελεύθερης συμβίωσης. Και εγώ ξαφνικά του λέω, όχι, και ήμουν τελείως αντίθετη. Μα μου λέει, ποια ήταν η λογική του, ότι όταν παντρεύεσαι, ακόμη και με πολιτικό γάμο, για να λυθεί αυτός ο πολιτικός γάμος περνούν κάποια χρόνια. Και έτσι ο άλλος κάπου εφησυχάζεται, και η μια πλευρά και η άλλη. Αλλά αυτοί θέλουν να είναι σε εγρήγορση στη σχέση τους και να μην θεωρείται τίποτα δεδομένο. Ωραίο. Και έτσι αποφάσισαν να υπογράψουν αυτό το σύμφωνο. Το σύμφωνο ελεύθερης συμβίωσης. Ναι. Να σου πω κάτι, υπ' αυτή την έννοια, γιατί υπάρχουν πολλές παράμετροι. Το σύμφωνο το θέλουν. Θέλουν σύμφωνο ότι, κοίταξε να δεις, υπάρχει μια σχέση μεταξύ μας, από την άλλη μεριά όμως δεν θεσμευόμαστε. Χρήστο, αποκτούν δικαιώματα με αυτό, Υπάρχουν δικαιώματα με αυτό γάμου κανονικά. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Ο γάμος είναι θεσμός. Ο γάμος είναι κάτι το οποίο υφίσταται πολύ πριν καν να αρχίσουμε να το νομοθετούμε και να του δώσουμε και όνομα. Απλά, δηλαδή αυτός ο ισχυρός υποτίθεται θεσμός μεταξύ ενός άντρα και μιας γυναίκας. Από εκεί και πέρα, ό,τι και να κάνουμε και απλά να συμβιώσουμε, ναι, όντως δημιουργούνται κάποιες υποχρεώσεις από τη μία πλευρά προς την άλλη. Αυτό είναι το θέμα. Λες και ανοίγει ένα στίχος και πέφτει η υποχρέωση. Αυτό είναι. Προκύπτουν όμως και άλλα θέματα στην εκπομπή μας. Όχι, δεν θέλω. Δεν θες? Πάρ' τους και πήγαινε συζητήσεις σε 11. Όχι, θέλω παιδιά. Πρέπει να φύγω κι εγώ. Και εσύ πρέπει να φύγεις, δεν μπορείς Είναι η ώρα να πάμε για ψαρονέφρι, θα έκανα πω. Ψαρονέφρι με λαχανικά. Κική Εμμανουηλίδου. Οι Master Tempo βρίσκονται κοντά μας, χαρίζοντας ωραία τραγούδια από τη καινούργια δουλειά που έχει τίτλο Doggy Style. Doggy Style. Δείξε μου λίγο και το μπλουζάκι σου. Και εμένα το γράφει εδώ, ορίστε, διαφήμιση. Εκεί το μεγάλο. Εκεί είναι το Master. Εδώ λέει Doggy Style. Τώρα. Δηλαδή, εσύ το μπλουζάκι αυτό του χρόνου το αλλάζεις. Είναι ο κύριος του ρυθμού, ο κύριος. Master Tempo, κάπως έτσι δεν είναι. Αναστασία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι κοντά μας και εσύ, Χρήστο. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Πας για δικαστήριο τώρα. Εννοείται. Ωραία.